Υποδέχομαι με ιδιαίτερη χαρά στην Αθήνα, στο Υπουργείο των Εξωτερικών, τον αγαπητό παλιό φίλο και συνάδελφο, τον κύριο Ιωάννη Κασουλίδη, Υπουργό Εξωτερικών της Κυπριακής Δημοκρατίας. Με τον κύριο Κασουλίδη είχαμε την ευκαιρία μιας κατηδίαν συνομιλίας και στη συνέχεια μιας συνάντησης των αντιπροσωπιών υπό τη διεύθυνσή μας. Έτσι, σε δύο διαφορετικές φάσεις συζητήσαμε διεξοδικά σε βάθος την κατάσταση που έχει διαμορφωθεί στην Κύπρο μετά την τουρκική πρωτοβουλία κατά παράβαση του διεθνούς δικαίου να αναγγελθεί με ναύτεξ η διεξαγωγή ερευνών σε θαλάσσια ζώνη της Κυπριακής Δημοκρατίας, σε περιοχή στην οποία η Κυπριακή Δημοκρατία ασκεί τα εθνικά κυριαρχικά δικαιώματά της, δηλαδή σε περιοχή της Κυπριακής Αποκλειστικής Οικονομικής Ζώνης και υφαλοκρηπίδας. Σε μια διεθνή συγκυρία τόσο βεβαρημένη, τη στιγμή που η παγκόσμια κοινή γνώμη και η διεθνής κοινότητα έχουν στραμμένη την προσοχή τους στις βάρβαρες συμπεριφορές του ISIS, τη στιγμή που η κοινή γνώμη παρακολουθεί με αγωνία τις εξελίξεις στο Κουμπάνι, στην μεθόριο Συρίας και Τουρκίας, τη στιγμή που έχουμε μια πρωτοφανή συρροή κρίσεων στη Μέση Ανατολή και τη Βόρειο Αφρική, αλλά και στην ανατολική γειτονία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν θα έπρεπε με κανέναν τρόπο να επιβαρυνθεί η κατάσταση με ενέργειες που παραβιάζουν το διεθνές δίκαιο και υπονομεύουν την πορεία των συνομιλιών για μια δίκαιη και βιώσιμη λύση στο Κυπριακό. Αντιθέτως, είναι υποχρέωση όλων μας να βοηθήσουμε τις συνομιλίες αυτές στο πλαίσιο που έχουμε πει, που είναι το πλαίσιο που έχει διαμορφωθεί από τις σχετικές αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας, τις συμφωνίες υψηλού επίπεδου του 1977 και του 1979, το κοινό ανακοινωθέν της 11ης Φεβρουαρίου του 2014 και φυσικά το ευρωπαϊκό κοινοτικό κεκτημένο. Αντί όμως γι' αυτό, βλέπουμε δυστυχώς συμπεριφορές οι οποίες κινούνται προς την ακριβώς αντίθετη κατεύθυνση. Ο κύριος Κασουλίδης μας ενημέρωσε για τις πρωτοβουλίες που ανέλαβε η Κυπριακή κυβέρνηση, αλλά όπως γνωρίζετε και η ελληνική κυβέρνηση έχει αναλάβει μια σειρά από πρωτοβουλίες, από διπλωματικές επαφές, από διαβήματα. Έχουμε προβεί σε σχετικό διάβημα προς την τουρκική πλευρά. Τελευταίες εξελίξεις στο θέμα αυτό είναι οι επαφές που είχα την ευκαιρία να έχω χθες στο Κάιρο, στο περιθώριο της Διεθνούς Διάσκεψης για την Παλαιστίνη και πιο συγκεκριμένα για την ανασυγκρότηση της Γάζας. Είχα την ευκαιρία να ενημερώσω πολλούς ομολόγους μου και άλλους διεθνείς παράγοντες για το ζήτημα αυτό. Είχα την ευκαιρία να συνομιλήσω με τον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ, με τον Αμερικανό Υπουργό Εξωτερικών και με άλλους υπουργούς. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι ο πυρήνας του προβλήματος που αντιμετωπίζουμε είναι δυστυχώς πάντα ο ίδιος. Είναι η άρνηση της Τουρκίας να αναγνωρίσει την Κυπριακή Δημοκρατία, να αποδεχθεί την απλή προφανή αλήθεια πως η Κυπριακή Δημοκρατία είναι ένα κράτος μέλος του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, ένα κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της ζώνης του ευρώ, ένα κυρίαρχο κράτος που ασκεί όχι μόνο την κυριαρχία του στην επικράτειά του, αλλά και τα εθνικά κυριαρχικά δικαιώματα που του αναγνωρίζονται κατά το διεθνές δίκαιο και ειδικότερα κατά το διεθνές δίκαιο της θάλασσας. Από αυτήν την μήτρα ξεκινούν μια σειρά από προβλήματα. Η άρνηση εφαρμογής του πρωτοκόλλου της Άγκυρας και όλες οι εμπλοκές οι οποίες εμφανίζονται στις σχέσεις μεταξύ της Τουρκίας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά θα μου επιτρέψετε να πω και μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, σε μία περίοδο και σε μία περιοχή κατά την οποία θα έπρεπε να υπάρχει απόλυτο συντονισμός και εναρμόνιση των δύο οργανισμών, που έχουν 28 μέλη ο καθένας. Συμφωνήσαμε επίσης με τον κύριο Κασουλίδη να προβούμε σε μια σειρά από ενέργειες, οι οποίες είναι αυτονόητες, μεταξύ δύο γειτονικών αδελφικών κρατών,
που κινούνται στην ενιαία περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, που είναι κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η πρώτη κίνηση είναι αυτή που συνετελέστη πριν από λίγα λεπτά ενώπιόν σας. Η υπογραφή μεταξύ της Ελληνικής Δημοκρατίας και της Κυπριακής Δημοκρατίας της διακρατικής διμερούς συμφωνίας για την έρευνα και τη διάσωση από θαλάσσια ατυχήματα στην περιοχή που ενώνει τα δύο κράτη. Στο πλαίσιο της σχετικής συνθήκης του Αμβούργου, είχαμε την υποχρέωση να οριοθετήσουμε τις περιοχές έρευνας και διάσωσης, χρησιμοποιώντας ως κριτήριο τον θαλάσσιο χώρο που αντιστοιχεί στο FIR της Αθήνας και της Λευκωσίας. Έτσι, στην πραγματικότητα, ενώνονται τα δύο FIR και οι θαλάσσιοι χώροι που αντιστοιχούν σε αυτά. Αυτή είναι μια κίνηση πολύ μεγάλης σημασίας για θέματα έρευνας και διάσωσης βεβαίως, σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, σύμφωνα με την διεθνή πρακτική και την ευρωπαϊκή πρακτική, κατά το πρότυπο αντίστοιχων διμερών συμβάσεων που έχει υπογράψει η Ελλάδα εδώ και πολλά χρόνια, με την Ιταλία, με τη Μάλτα, αλλά αντιλαμβάνεστε πόσο μεγάλη σημασία έχει το γεγονός ότι αυτό γίνεται τώρα ανάμεσα στην Ελλάδα και την Κύπρο. Είναι μια ένδειξη πλήρους σεβασμού του διεθνούς δικαίου, αλλά και πλήρους αξιοποίησης των μηχανισμών που προβλέπονται από το διεθνές δίκαιο και πιο συγκεκριμένα από τη Σύμβαση του Αμβούργου σε συνδυασμό με τη Σύμβαση του Σικάγο για την έρευνα και την διάσωση. Η μία σύμβαση προβλέπει τα ναυτικά ατυχήματα, η άλλη τα αεροπορικά ατυχήματα και για αυτή τη δεύτερη ούτως ή άλλως υπάρχουν περιοχικοί διακανονισμοί προπολού. Αποφασίσαμε επίσης, στο πλαίσιο των πρωτοβουλειών που είχαν αναπτύξει οι δύο προεδρίες, η Κυπριακή παλιότερα και η Ελληνική το προηγούμενο εξάμηνο, οι δύο προεδρίες του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση στη συνεργασία μας στα θέματα θαλάσσιας πολιτικής. Η θαλάσσια πολιτική είναι μια ευρωπαϊκή προτεραιότητα, είναι μια προτεραιότητα ιδίως των μεσογειακών ευρωπαϊκών χωρών, είναι μια προτεραιότητα και για την Ελλάδα και για την Κύπρο, όπως προτεραιότητα είναι και η συνεργασία στον τομέα της ενέργειας, ιδίως τώρα που η κρίση στην Ουκρανία έδειξε ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία η συνεχής μέριμνα για την διαφοροποίηση των πηγών προέλευσης αλλά και των οδών διέλευσης του φυσικού αερίου αλλά και του πετρελαίου. Αποφασίσαμε λοιπόν να οργανώσουμε μια θεσμική, διαρθρωμένη, μόνιμη συνεργασία των δύο χωρών στους τομείς της ενέργειας και της θαλάσσιας πολιτικής. Ένα άλλο θέμα το οποίο μας απασχόλησε, μετά και από την συνάντηση που είχαμε στη Νέα Υόρκη με τον Αιγύπτιο συνάδελφό μας, αλλά και μετά τα όσα είχα την ευκαιρία να συζητήσω με τον Αιγύπτιο συνάδελφό μας χθες στο Κάιρο, στο περιθώριο της Διεθνούς Διάσκεψης, είναι η πρόοδος στο τριμερές σχήμα συνεργασίας Αιγύπτου, Κύπρου, Ελλάδος. Τώρα θα πραγματοποιηθεί σε λίγες ημέρες στη Λευκωσία η τρίτη τριμερής υπουργική συνάντηση στο επίπεδο των Υπουργών Εξωτερικών. Αλλά τη φορά αυτή, στο πλαίσιο και του κοινού ανακοινωθέντος της Νέας Υόρκης που έχετε υπόψη σας, θα αποφασίσουμε την διεξαγωγή το ταχύτερο δυνατό, κατά πάσα πιθανότητα στις 9 Νοεμβρίου στο Κάιρο, της πρώτης τριμερούς Συνόδου Κορυφής, με τη συμμετοχή του Προέδρου της Αιγύπτου, του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας και του Έλληνα Πρωθυπουργού. Οι τρεις υπουργοί θα προετοιμάσουμε τη συνάντηση αυτή, η οποία, όπως αντιλαμβάνεστε, έχει ιδιαίτερη σημασία, όχι ως κίνηση εχθρική προς οποιονδήποτε άλλον, και ιδίως προς τις χώρες της περιοχής, αλλά ως κίνηση ουσιαστικής ευάθυνσης της συνεργασίας μας, γιατί η Αίγυπτος παίζει έναν καθοριστικό ρόλο για όλες τις μεγάλες κρίσεις. Ο ρόλος της στην εκεχηρία της Γάζας, αλλά και στην επανάληψη των συνομιλιών στη Μέση Ανατολή είναι καθοριστικός. Έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία επίσης ότι κοινή βάση αυτής της συνεργασίας είναι ο σεβασμός του διεθνούς δικαίου και ειδικότερα ο σεβασμός του διεθνούς δικαίου της θάλασσας στην κρίσιμη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Με τον κύριο Κασουλίδη, με τον οποίο μας συνδέει πολύ στενή φιλία, η οποία ξεπερνά τα 25 χρόνια, γιατί έχουμε ξεκινήσει μαζί ως κυβερνητικοί εκπρόσωποι πριν από πάρα πολλά χρόνια και συνεχίζουμε τώρα.
πάντα με την ίδια αλληλοκατανόηση, συναδελφικότητα και αγάπη και αλληλοεκτίμηση. Είχαμε την ευκαιρία να κάνουμε και μια ευρύτερη επισκόπηση των ζητημάτων κοινού ενδιαφέροντος, όχι μόνο σε σχέση με το Κυπριακό, όχι μόνο σε σχέση με τις ελληνοκυπριακές σχέσεις, αλλά και σε σχέση με την πορεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε σχέση με τα μεγάλα προτάγματα της ευρωπαϊκής πολιτικής, τα οποία συνδέονται και με θέματα ασφάλειας και εξωτερικής πολιτικής, αλλά και με θέματα οικονομίας, γιατί και η οικονομία ως μια παράμετρος εθνικής ισχύως είναι πάντα πολύ σημαντική για κάθε τι που κάνουμε στο πεδίο της εξωτερικής πολιτικής και της πολιτικής ασφάλειας και άμυνας. Με τις σκέψεις αυτές, κύριε Υπουργέ και αγαπητέ φίλε, σας υποδέχομαι στην Ελλάδα, στην Αθήνα και σας παρακαλώ να πάρετε το λόγο. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ θερμά τον πραγματικό φίλο Αντιπρόεδρο της ελληνικής κυβέρνησης και Υπουργών Εξωτερικών, κύριο Ευάγγελο Βενιζέλο, γιατί πράγματι, όπως έχει ήδη αναφέρει, η συνάντησή μας εδώ επιβάλλεται, αποδείχθηκε παραγωγική και μπορώ να επιστρέψω στην Κύπρο νιώθοντας ότι η Ελλάδα θα συμπαρασταθεί και σε αυτήν την δοκιμασία της Κύπρου με όλες τις δυνατότητες τις οποίες της προσφέρουν. Πράγματι, η απόφαση της Τουρκίας να αμφισβητήσει την Κυπριακή αποκλειστική οικονομική ζώνη και το κυριαρχικό δικαίωμα της Κυπριακής Δημοκρατίας να εξερευνά και στη συνέχεια να εκμεταλλευτεί το φυσικό αέριο, έχει συνέπειες. Πρώτη συνέπεια, ασφαλώς αντιλαμβάνεστε, ότι είναι το γεγονός ότι σε ένα δικοινοτικό διάλογο, ο οποίος σύμφωνα με τις αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας διεξάγεται με ίσους όρους, η περιβόητη φράση διπλωματική equal footing, έχει κατάφορα καταστρατηγηθεί, διότι δεν μπορεί να διεξάγεται κάτω από συνθήκες απειλών, εκβιασμών και επίδειξη ισχύως. Και μάλιστα αυτό συμβαίνει την ώρα που ο νέος ειδικός σύμβουλος του Γενικού Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών, ο κύριος Έιντε, προγραμμάτιζε να μπουν αυτές οι συνομιλίες σε μια φάση που θα ήταν η ώρα που θα απεδείκνει αν ημέν και οι δε, εάν πράγματι τον εννοούν και επιθυμούν να προχωρήσουν αυτές οι διαπραγματεύσεις επί της ουσίας πλέον, χωρίς υπεκφυγές και χωρίς διαδικαστικά εμπόδια. Αυτό δυστυχώς τίθεται με την τουρκική κίνηση ένα αμφιβόλο, διότι οι χρήσιμοι μήνες είναι οι προσεχείς, μετά ακολουθούν εκλογικές αναμετρήσεις παρανόμων και νομίμων οργάνων της τουρκικής πλευράς, αλλά οδηγεί στην επόμενη συνέχεια, διότι τίθεται ένα πολύ σοβαρό ερώτημα. Έγινε αυτή η κίνηση σε αυτήν τη χρονική συγκυρία διότι η Τουρκία δεν ενδιαφέρεται ούτε για τη λύση, αλλά πιθανώς και θέτει σε δευτερεύουσα μοίρα την προσπάθεια για λύσεις και σε πρωτεύουσα την επίδειξη αυτών των παλικαρισμών. Και επ' αυτού γεννάται και το ερώτημα, γιατί όλη αυτή η αποθράσινση αυτή την περίοδο? Μήπως διότι νιώθει ότι έχει κάποιο είδους προστασία, γιατί οι πάντες επιθυμούν να την δουν να εισέρχεται στην συνασπισμό για την καταπολέμηση της τρομοκρατικής οργάνωσης της ISIS, και μάλιστα αν λάβουμε και υπόψη τι ζητά για ανταλλάγματα, τα οποία δεν είναι σίγουρος ότι θα τύχουν υποδοχής από τον αραβικό κόσμο, και ξέροντας ότι ό,τι η Τουρκία καταλάβει πολύ δύσκολα
φεύγει από εκεί, παραδείγματα είναι γνωστά. Νιώθουμε ότι η αυστηρότητα που έπρεπε να επιδείξει η διεθνής κοινότητα απέναντι της μέχρι τη στιγμής δεν είναι η επιβαλλόμενη. Γνωρίζω όμως ότι γίνονται παρασκηνιακές προσπάθειες και εύχομαι ότι αυτές οι παρασκηνιακές προσπάθειες και η διπλωματική επιρροή θα ευοδοθούν. Είδαμε. Κατά τα άλλα, εγώ προσυπογράφω τα όσα έχει πει ο κύριος Βενιζέλος για τη μεγάλη σημασία που έχει για την Κύπρο και τον ελληνισμό η υπογραφή της συμφωνίας που μόλις έχει λάβει χώρα. Ο διάλογος, ένας διαρθρωμένος διάλογος μεταξύ της Ελλάδος και της Κύπρου σε θέματα ενέργειας και θαλάσσιας πολιτικής είναι και επίκαιρα τα θέματα, ενώ ταυτόχρονα στην εξέλιξη μελετήσαμε και άλλους τρόπους αντίδρασης, οι οποίοι όμως θα μπορέσουν να γίνουν αναλόγως και ποια θα είναι και η κλιμάκωση των προκλήσεων από την άλλη πλευρά. Σας ευχαριστώ. Θα υπάρξουν ορισμένες ερωτήσεις. Παρακαλώ, αναφέρετε το όνομα, το μέσο και το ζητήμα. Γενικά, Κατσικητέα από Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Η ερώτησή μου απευθύνεται και στους δύο κυρίους υπουργούς εξωτερικών. Σας ανησυχεί το γεγονός ότι η παρουσία τουρκικών πολεμικών πλοίων στην Κυπριακή ΑΟΣ μπορεί να λειτουργήσει αποτρεπτικά για τις εταιρείες που ενδιαφέρονται να πραγματοποιήσουν έρευνες και γεωτρήσεις στην περιοχή? Και τι προτίθεστε να κάνετε για να αποτραπεί αυτό το ενδεχόμενο? Αυτή είναι μία πρώτη ερώτηση. Και μία ερώτηση προς τον κύριο Βενιζέλο. Σε τι στάδιο βρίσκονται οι συζητήσεις με την Αίγυπτο για την ΑΟΣ? Ευχαριστώ πολύ. Καταρχήν, έχω να δώσω την πλήρη διαβεβαίωση ότι η Ιταλική εταιρεία ENI, σύμφωνα με τις συμβατικές της υποχρεώσεις έναντι της Κυπριακής Δημοκρατίας, θα προχωρήσει απρόσκοπτα στο πρόγραμμα των γεωτρήσεων το οποίο έχει εξαγγείλει. Και επ' αυτού δεν πρόκειται να υπάρξει από μέρους της οπισθοχώρηση. Αυτόν έχουμε επί του παρόντος μπροστά μας, γι' αυτό μπορώ να απαντήσω. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κανένας διαγωνισμός για εκχώρηση άλλων θαλασσίων οικοπαίδων σε άλλες εταιρείες για να μπορεί να απαντηθεί το ερώτημα σας. Και εγώ να συμπληρώσω για την Αίγυπτο ότι εκτός από την τριμερή συνεργασία φυσικά συνεχίζεται με έντονους ρυθμούς και η διμερή συνεργασία Ελλάδος-Αιγύπτου και συμφωνήσαμε στη Νέα Υόρκη να πραγματοποιηθεί το συντομότερο δυνατό εδώ στην Αθήνα τη φορά αυτή η συνάντηση των τεχνικών επιτροπών που ασχολείται με ζητήματα οριοθέτησης των θαλασσίων ζωνών στην Ανατολική Μεσόγειο. Και δεν έχουμε με την Αίγυπτο κανένα απολύτως εκρεμές ζήτημα σε διμερές επίπεδο από την άποψη αυτή. Αλλά μας ενδιαφέρει ο πλήρης σεβασμός και η πλήρης εφαρμογή του διεθνούς δικαίου της θάλασσας στην περιοχή μας, που είναι μια κοινή περιοχή. Επόμενη ερώτηση, παρακαλώ. Ήθελα να σας ρωτήσω αν σχεδιάζετε κοινές πρωτοβουλίες με το Ισραήλ ως απάντηση στις τουρκικές προκλήσεις. Κοιτάξτε, με το Ισραήλ έχουμε μια ειδική συνεργασία με βάση ενός συγκεκριμένου προγράμματος. Δεν γίνονται επειδή υπάρχουν ή επειδή δεν υπάρχουν τουρκικές προκλήσεις. Θα συνεχίσει απρόσκοπτα αυτός ο διάλογος και αυτή η συνεργασία. Με συγχωρείτε, απρόσκοπτα αυτός ο προγραμματισμός και αυτή η συνεργασία. Επόμενη ερώτηση, κυρία Κασούλη, παρακαλώ. Κύριε Κασουλίδη, επειδή μιλήσατε για παλικαρισμούς από πλευράς της Τουρκίας, ήθελα να ρωτήσω κάτω από ποιες προϋποθέσεις η Λευκωσία θα επιστρέψει στις συνομιλίες
θα γίνει η συνάντηση των ηγετών των δύο κυριωτήτων, ποια δηλαδή θα είναι η κίνηση της Άγκυρας που θα επιτρέψει την κυπριακή πλευρά να αλλάξει την απόφασή της. Όπως σας είπα, δεν μπορεί να διεξάγεται διαπραγμάτευση επί ίσης όρης, όπως είναι η όρη εντολής του Γενικού Γραμματέα από το Συμβούλιο Ασφαλείας, και αυτός ο διάλογος μπορεί να συνεχίσει να διεξάγεται την ώρα που θα αρθούν οι απειλές, η επίδειξη ισχύως και οι εκβιασμοί. Θα με επιτρέψετε να συμπληρώσω και εγώ στο σημείο αυτό ότι αξίζει να μελετήσετε τις ανακοινώσεις που έχουν εκδοθεί από το Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών και από το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, φυσικά και το Κυπριακό, γύρω από το θέμα αυτό. Η τουρκική πλευρά ούτε λίγο το πολύ προσάπτει στην Κυπριακή Δημοκρατία, την οποία εκλαμβάνει ως ελληνοκυπριακή κοινότητα ευθύνη, γιατί ασκεί τα κυριαρχικά δικαιώματα της Κυπριακής Δημοκρατίας στις θαλάσσιες ζώνες και προσάπτει και ευθύνη στην Ελλάδα γιατί δεν έχει ενεργότερο συμμετοχή στις συνομιλίες. Η αλήθεια είναι ότι εδώ το πρόβλημα εντοπίζεται στην τουρκική στάση που δεν αναγνωρίζει την ύπαρξη της Κυπριακής Δημοκρατίας, δεν αντιλαμβάνεται ότι είναι άλλο πράγμα η Κυπριακή Δημοκρατία ως κυρίαρχο κράτος μέλος του ΟΗΕ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης με εθνική κυριαρχία και κυριαρχικά δικαιώματα και άλλο πράγμα οι δύο κοινότητες, οι οποίες συνομιλούν για τη μελλοντική λύση του Κυπριακού, και επίσης πρέπει να αντιληφθεί το προφανές ότι από τη δική της στάση εξαρτάται η πρόοδος του Κυπριακού. Γιατί το Κυπριακό είναι πάντα πρόβλημα παράνομης εισβολής, κατοχής και παράνομου επικισμού. Η Ελλάδα δεν έχει τέτοιου είδους ευθύνες, ούτε τέτοιου είδους ρόλο. Σέβεται και την Κυπριακή Δημοκρατία και τις εσωτερικές διαδικασίες τις δημοκρατικές στην ελληνοκυπριακή πλευρά. Τα προβλήματα είναι στην πλευρά του ψευτοκράτους, στην πλευρά της τουρκοκυπριακής κοινότητας και στην πλευρά της Τουρκίας. Να προσθέσω κάτι, αν μου επιτρέπετε. Η Τουρκία είναι το μόνο κράτος μέλος των Ηνωμένων Εθνών που δεν αναγνωρίζει την Κυπριακή Δημοκρατία σαν την νόμιμη κυβέρνηση της Κύπρου και η οποία αναγνωρίζει το παράνομα ανακηρυχθέν ψευδοκράτος. Υπάρχουν στην διεθνή κοινότητα διεθνείς νόμοι και δίκαιο, το δίκαιο της Σύμβασης των Ηνωμένων Εθνών για την θάλασσα, και όλα αυτά το μόνο κράτος που τα καταστρατηγεί και επιδιώκει να τα αγνοεί είναι η Τουρκία. Αυτό το πράγμα πρέπει να αντιληφθεί η Τουρκία, ότι δεν μπορεί να επιβάλλει τους διεθνείς νόμους και κανόνες από μόνη της για να τους εφαρμόζει δια της δύναμης των όπλων εκεί που την ενδιαφέρει. Είναι μια λογική εκτός κάθε λογικής. Από το Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων, παρακαλώ. Ναι, πιάνομαι από το παράπονο του Υπουργού Εξωτερικών της Κύπρου, του κ. Κασουλίδη, σε σχέση με την νοθρή μέχρι τώρα αντίδραση της διεθνούς κοινότητας για τις τουρκικές προκλήσεις. Και ρωτώ καταρχάς, εσάς κύριε Υπουργέ Εξωτερικών της Ελλάδος, στις συναντήσεις που είπατε ότι είχατε στην Αίγυπτο, στο Κάιρο χθες, και όπου θέσατε το θέμα αυτό και στον κύριο Κέρι και στον κύριο Μπαν Κι Μουν, αντέδρασαν, σας έκαναν κάποιο σχόλιο ή απλώς δέχτηκαν παθητικά την ενημέρωσή σας? Και κατ' επέκταση, στην διευρυμένη διάσκεψη που έγινε πριν λίγο καιρό εδώ στην Αθήνα, συμφωνήθηκε, αν δεν κάνω λάθος, να γίνει μια προσέγγιση των οργάνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε υψηλότατο επίπεδο, ούτως ώστε να εμπλακεί πλέον η Ευρωπαϊκή Ένωση και στη διαδικασία των συνομιλιών, έστω ως παρατηρητής και ασκώντας κάποιες πιέσεις. Εκτός από μια αντίδραση του Φαν Ρομπάι, προχθές, αν δεν κάνω λάθος, δεν θυμάμαι να υπήρξε μέχρι στιγμής μια αντίδραση υψηλού επίπεδου από την Ευρωπαϊκή Ένωση, πάλι για το θέμα των επεμβάσεων της Τουρκίας στην Κύπρο. Ναι. Εγώ θα απαντήσω στο δεύτερο, λέγοντας ότι ο κύριος Φον Ρομπάι, υπενθυμίζω, είναι ο πρόεδρος του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή, ο πρόεδρος ενός οργάνου στο οποίο συμμετέχουν τα 28 κράτη-μέλη. Και έχει κάνει ικανοποιητικότατες δηλώσεις
που θεωρώ ότι περιττεύουν οι δηλώσεις από κάποιους απερχομένους επιτρόπους που παρόλα τα όσα συμβαίνουν έχουν θέσει ως στόχον τους πώς θα προχωρήσουν την ενταξιακή πορεία της Τουρκίας εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γι' αυτό και δεν λαμβάνουμε υπόψη τι έχει γίνει αλλού. Οι αντιδράσεις της διεθνούς κοινότητας οφείλουν να κινούνται πάντα στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου και του ιδιαίτερου ρόλου κάθε διεθνούς οργανισμού ή άλλης διεθνούς οντότητας. Από την άποψη αυτή, η θέση του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ είναι πάρα πολύ καθαρή. Ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ είναι θεματοφύλακας της διεθνούς νομιμότητας και ειδικά στο Κυπριακό ενδιαφέρεται να ολοκληρωθούν και να πετύχουν οι συνομιλίες που διεξάγονται υπό την αιγίδα του με την ενεργό συμμετοχή του ειδικού του συμβούλου, του κυρίου Έιντα. Η αντίδραση της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι αυτή που είπε ο κύριος Κασουλίδης, έχουμε τη δήλωση του Προέδρου του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου και προφανώς το ζήτημα ανά πάσα στιγμή μπορεί να εισαχθεί και να συζητηθεί στο επίπεδο του Συμβουλίου των Υπουργών Εξωτερικών και στο επίπεδο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Και ο κύριος Κέρι προφανώς αναφέρθηκε στις δηλώσεις που έχει κάνει εκπρόσωπος του State Department και ενδιαφέρεται, το έχει τονίσει κατ' επανάληψη, να υπάρξει θετική εξέλιξη στο Κυπριακό και κυρίως προφανώς ενδιαφέρεται να μην δημιουργηθεί ρογμή στο ενιαίο μέτωπο που υπάρχει σε σχέση με την αντιμετώπιση των μεγάλων προβλημάτων της ευρύτερης περιοχής. Να επαναληφθούν οι συνομιλίες στη Μέση Ανατολή, να αντιμετωπιστεί το φαινόμενο του ISIS, να μην ανοίξουν νέα μέτωπα. Λοιπόν, από την άποψη αυτή, η διεθνής κοινότητα, ανεξαρτήτως του τι και πώς λέγεται, οφείλει να κάνει, ξέρει πώς πρέπει να κάνει και τελικώς είμαι βέβαιος ότι θα κάνει ουσιαστικές προσπάθειες να μην δημιουργηθεί κάποιο νέο πρόβλημα στο Κυπριακό, να μην υπάρξει συνέχιση αυτής της επιβάρυνσης που υπήρξε με την ναύτεξ την τουρκική. Τώρα, από εκεί και πέρα, η διευρυνσιακή διαδικασία και στο πλαίσιο αυτό και η ευρωπαϊκή πορεία της Τουρκίας είναι πάντα μια διακυβερνητική διαδικασία. Το όργανο που ελέγχει τη διαδικασία αυτή είναι το Συμβούλιο Γενικών Υποθέσεων και το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Η Τουρκία γνωρίζει ότι δεν διευκολύνει την ευρωπαϊκή της πορεία και ευρωπαϊκή της προοπτική με τέτοιου είδους κινήσεις. Και η αντίδραση μας και οι δηλώσεις μας και οι ενέργειες μας που έγιναν ή θα γίνουν. Περιτεύω να πω ότι πέραν των δημοσίων δηλώσεων υπάρχουν οι διπλωματικές και πολιτικές πρωτοβουλίες. Η Ελλάδα συνομιλεί με την τουρκική κυβέρνηση σε όλα τα επίπεδα και σε όλα τα επίπεδα έχουμε διατυπώσει τις θέσεις που πρέπει να διατυπώσουμε προς την τουρκική πλευρά και περιμένουμε ανταπόκριση. Μία τελευταία ερώτηση. Κύριο Θανασόπουλο, παρακαλώ. Βασικά, δύο πολύ σύντομες ερωτήσεις, δρατώμενος από δύο πράγματα που ο καθένας σας είπε. Προς τον κύριο Βενιζέλο είπατε ότι μπορεί να ακολουθήσουν και κάποιες κινήσεις ενδεχομένως σε επίπεδο Ευρωπαϊκού Συμβουλίου κτλ. Συζητήσατε κάποιες τέτοιες κινήσεις, θα μπορούσατε ίσως να μας πείτε κάτι παραπάνω σε αυτό. Και προς τον κύριο Κασουλίδη, αναφερθήκατε στα σκληρά ανταλλάγματα που ζητάει η Τουρκία στο πλαίσιο των συζητήσεων για την ενίσχυση του μετώπου εναντίον του ISIS. Φοβάστε ότι κάποια ευμενέστερη μεταχείρισή της στο Κυπριακό θα μπορούσε να είναι ένα μεταξύ αυτών των ανταλλαγμάτων? Ευχαριστώ. Ως προς τις διαδικασίες του Συμβουλίου Υπουργών και του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, τα πράγματα είναι πάρα πολύ καθαρά. Την μεθεπόμενη Δευτέρα, στις 21 Οκτωβρίου, υπάρχει προγραμματισμένο Συμβούλιο Εξωτερικών Υποθέσεων. Βασικό αντικείμενο είναι η ενεξελίξη κρίσης στην νότια και την ανατολική γειτονία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όταν μιλήσουμε για την νότια γειτονία, για την κατάσταση που υπάρχει σε σχέση με τη Μέση Ανατολή, την Συρία, την Λιβύη, το Λίβανο, το Ιράκ, το Ιράν, δεν θα μιλήσουμε για την κατάσταση στην Κύπρο, που είναι το πιο προχωρημένο, το πιο προκεχωρημένο φυλάκιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Δύσης στην περιοχή. Επίσης,
το Δεκέμβριο πάντα το Συμβούλιο Γενικών Υποθέσεων συζητά την έκθεση της Επιτροπής, αλλά διατυπώνει τα δικά του διακυβερνητικά συμπεράσματα σε σχέση με την ενταξιακή προοπτική των υποψηφίων κρατών. Δεν θα το κάνουμε αυτό τον Δεκέμβριο που έρχεται? Προφανώς και θα το κάνουμε. Και αναλόγως των εξελίξεων, πρόθεση του Πρόεδρου Αναστασιάδη, και έχει ήδη αποστείλει προς τούτο αίτημα προς τον Πρόεδρο Φον Ρομπάι, είναι να εγγραφεί το θέμα στο προσεχές Ευρωπαϊκό Συμβούλιο για συζήτηση. Ρωτήσατε για την ISIS. Ξέρω ότι χώρες, πάρα πολλές χώρες, γνωρίζουν πολύ καλά την αλήθεια για τον ρόλο της Τουρκίας ως προς την ενίσχυση και τη δημιουργία αυτής της τερατώδους οργάνωσης. Διότι είναι γνωστό ότι την ενίσχυε και οικονομικά και με παροχή οπλισμού, πέραν του γεγονότος ότι έκανε και τα στραβά τα μάτια στον πορόδι σύνορα μεταξύ της Τουρκίας, της Συρίας και του Ιράκ, από όπου περνούσαν όλοι αυτοί οι υποψήφοι τρομοκράτες με διαβατήρια χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ακόμα και των Ηνωμένων Πολιτειών. Αυτά λέχτηκαν, τα μιλά ο καθένας, ακόμα και ο ίδιος ο αντιπρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών στο Χάρβαρντ είπε τίποτε άλλο παρά αλήθειες, και νομίζω είναι σε όλους γνωστά. Θεωρώ ότι η εποχή που άλλοι μπορούν για οποιαδήποτε σκοπιμότητα να παράσχουν ανταλλάγματα προς οποιονδήποτε χωρίς τη δική μας συγκατάθεση έχει παρέλθει. Και μάλιστα όταν είναι γνωστό το ηθικό υπόβαθρο και μέρος της ευθύνης που έχει η Τουρκία για την όλη κατάσταση που έχει πραγματοποιηθεί στον χώρο του Ιράκ και της Συρίας. Με την ευκαιρία να κάνω ένα σχόλιο, το οποίο αφορά και την εσωτερική πολιτική ζωή στην Ελλάδα. Ελπίζω τώρα, μετά από κάποιες μέρες, να είναι αντιληπτό το πόσο ορθή και κρίσιμη ήταν η απόφαση της ελληνικής κυβέρνησης να μετάσχει η Ελλάδα στον διεθνή συνασπισμό κατά του ISIS. Το ίδιο έπραξε και η Κυπριακή Δημοκρατία. Και επίσης πόσο σημαντικό είναι να μετέχει η Ελλάδα, όπως ακριβώς μετέχει και η Κύπρος, με την αποστολή πυρομαχικών στις δυνάμεις τις κουρδικές, πάντα μέσα από τις νόμιμες διαδικασίες, προκειμένου να αντιμετωπιστεί το φαινόμενο του ISIS. Αντιλαμβάνεστε ότι πρέπει να στέλνουμε πολύ καθαρά μηνύματα εάν θέλουμε να μετέχουμε στους διεθνείς συσχετισμούς και αν δεν θέλουμε οι περιφερειακές και οι διεθνείς κρίσεις να λειτουργούν επιβαρυντικά για τα δικά μας εθνικά θέματα, όπως είναι το κυπριακό, όπως είναι οι ελληνοτουρκικές σχέσεις και γενικότερα η κατάσταση στην νότια-ανατολική Ευρώπη και την Ανατολική Μεσόγειο. Το λέω αυτό γιατί άκουσα κάποιους οι οποίοι ήταν κατά τη συμμετοχή της Ελλάδας στο συνασπισμό και κατά της αποστολής πυρομαχικών να διαμαρτύρονται γιατί δεν έχουμε πάρει πιο έντονες και πρακτικές πρωτοβουλίες ώστε να διασωθεί το κουμπάνι από την επίθεση του ISIS. Δηλαδή δεν υπάρχει καμία λογική και κανένας σειρμός σε αυτά που ακούμε δυστυχώς πολλές φορές. Να προσθέσω ότι πόσο σημαντική είναι η Κύπρος σε αυτόν τον αγώνα του συνασπισμού έναντι της ISIS, το οποίο η Κυπριακή Δημοκρατία στηρίζει τις προσπάθειες της Βρετανίας δια των Βρετανικών βάσεων ακροτηρίου και δια της παραχώρησης διευκολύσεων στην πολεμική αεροπορία της Γαλλίας για τον ίδιο σκοπό. Τελειώσατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τουρκικός τύπος. Κατ' εξαίρεση, τελευταία ερώτηση. Ευχαριστώ.
δηλώνεται ότι ο πλούτος των φυσικών πόρων ανήκουν και σε δύο κοινότητες. Σε μια περίπτωση απουσίας μιας λύσης σύντομα, τι είναι το σχέδιο σας? Ευχαριστώ. Ναι. Έχουμε πει επανειλημμένα, το επαναλαμβάνω και τώρα με ευκαιρία της ερώτησής σας, ότι ο φυσικός πλούτος περιλαμβανομένων και των υδρογοναθράκων ανήκει σε όλους τους Κυπρίους και αναλογικά θα κατανεμηθεί όταν λυθεί το κυπριακό πρόβλημα. Έσοδα από το φυσικό αέριο δεν προβλέπονται πριν από το τέλος της δεκαετίας. Προς τι λοιπόν αυτές οι απειλές της Τουρκίας επί του παρόντος? Ποιος είναι αυτός που δεν πιστεύει ότι το Κυπριακό θα έχει λυθεί μέχρι τότε ή δεν θα έχει λυθεί μέχρι τότε? Τόσο πολύ πίστη δίνει η Τουρκία στο διάλογο για την επίλυση του Κυπριακού, όταν θέλει τα πράγματα να λυθούν από τώρα, όταν τα έσοδα δεν προβλέπονται παρά στο τέλος της δεκαετίας? Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.